Έχω ξεκινήσει ένα podcast, βασικά έχουμε ξεκινήσει, γιατί είναι ομαδική δουλειά. Λεγόμαστε Βαβέλος και έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί είναι αλλιώς το να βλέπεις και να παρακολουθείς περιεχόμενο και αλλιώς θα πω να δοκιμάζεις να φτιάχνεις ένα δικό σου περιεχόμενο. Είναι αρκετά exposing και η αλήθεια είναι πως όσο και αν έχουμε εκτεθεί στα social media, το να ανοίξεις μια κάμερα ή ένα μικρόφωνο και να αρχίσεις να γράφεις είναι ακραία δύσκολο. Εγώ πιστεύω πως δεν υπάρχει η φιλία όπως υπάρχει φιλία ανάμεσα σε δύο άντρες, σε δύο γυναίκες. Όμως δεν θέλω να είμαι και απόλυτος, καθώς έχω μια τάση όταν κάποιος μου μιλάει με επιχειρήματα τελικά να συμφωνώ μαζί του. Αν και δεν αλλάζω ολοκληρωτικά τις απόψεις μου. Όπως έλεγα, έχουμε γυρίσει ήδη ένα επεισόδιο. Πώς μου ήρθε να κάνουμε τέτοιο επεισόδιο, πώς μας ήρθε. Ήταν απλά, ξέρεις, η στιγμή. Αλλά τα παιδιά γενικά μου εξέφρασαν μια ανησυχία ότι να το ανεβάσουμε, έχουμε πει κάποιες βλακίες, η ποιότητα δεν είναι καλή. Φυσικά και δεν είναι καλή ποιότητα και φυσικά και έχουμε πει βλακίες, όμως δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Αυτό δεν σημαίνει πως δεν πρέπει να αρχίσουμε ποτέ, ειδικά όταν έχουμε ένα όραμα και αυτό το όραμα είναι κοινό. Βάζω στοίχημα πως ακόμα και αν τώρα δεν το βλέπουν πολύ ξεκάθαρα τα παιδιά, εγώ είμαι σίγουρος πως μπορώ να τους το δείξω. Τελικά όλα γίνονται από το παράδειγμα. Έβγαλα το τρίποδο, κρατώ αυτή τη στιγμή το κινητό, έβαλα το μικρόφωνο, απλά βάζεις τον εαυτό σου, ανοίγεις το μικρόφωνο και τραβάς. Είμαστε ακόμα σε χιπστερική φάση, μας αρέσει αυτό που κάνουμε και έχει πολύ φάση. Ίσως αυτό το βιντεάκι ανέβει σε ένα προσωπικό μου κανάλι. Όπως προείπα, δεν χρειάζεται ό,τι κάνουμε από την αρχή να είναι άψογο. Δεν χρειάζεται από την αρχή να είμαστε άψογοι. Όχι απλά δεν χρειάζεται, αλλά δεν γίνεται. Μου είχε πει κάποτε ο δάσκαλος πυγμαχίας μου, μου λέει πρέπει στην αρχή να είσαι άχρηστος για να γίνεις χρήσιμος. Και συμφωνώ πάρα πολύ. Άσχετα αν δεν συνέχισα την πυγμαχία, τι γίνεται να έχουμε την πεποίθηση ότι θα είμαστε από την αρχή τέλειοι. Και ενώ νόμιζα πως μόνο εγώ το έχω αυτό στο μυαλό μου έτσι, τελικά ανακαλύπτω πως όλο και περισσότεροι άνθρωποι το βλέπουμε έτσι και απ' τη μία με στεναχωρεί λίγο, απ' την άλλη όμως με κάνει χαρούμενο γιατί έχει πλάκα όταν βλέπεις πως δεν είσαι μόνος σου στις βλακίες σου, στον τρόπο που σκέφτεσαι. Και ίσως αυτή η φράση που είπα τώρα, ότι είναι ωραίο πως δεν είσαι μόνος σου στον τρόπο που σκέφτεσαι, ίσως είναι και ένας θεμέλιος λίθος για το project που ξεκινάμε. Ίσως τελικά να έχουμε ανάγκη αυτή την επικοινωνία, την οποία βασικά με τον τρόπο με τον οποίο την κάνουμε σε αυτό το project δεν μπορούμε να τη βρούμε από κάπου αλλού και είναι λογικό. Παιδιά, αυτά που κόβονται στο editing νομίζω ότι θα έχουν πλάκα, αλλά θα φάμε ξύλο. Θέλω αυτό το vlogάκι να είναι όσο πιο raw γίνεται. Raw, δεν ξέρω καλά αγγλικά, sorry. Θέλω απλά να τραβάω το μέρος που περπατάω. Και ναι, τώρα περνάει ένα σχολικό. Προσπαθώ να μην τραβάω πολύ τους ανθρώπους, γιατί ούτε εμένα θα μ' άρεσε πολύ να σκάσω μπροστά στη μάπα τους με μια κάμερα. Γι' αυτό και θα δείτε πως γυρνάω την κάμερα όταν περνάει κάποιος. Πάντως έχει πλάκα. Πάντως έχει πολύ πλάκα το πώς γυρνάνε και σε κοιτάνε όταν βλέπουν ότι έχεις ένα τρίποδο στα χέρια. Σε φάση,
Άλλος ένας περίεργος άνθρωπος. Λοιπόν, θα πω αυτό και θα κλείσω. Γενικά, εμένα το θέμα μου και νομίζω πολλών άλλων είναι πως έχουμε ένα κόλλημα με την κριτική, το τι θα πούν οι άλλοι και το πώς θα μας κρίνουν για αυτά που κάνουμε, μια γάτα. Όμως, ό,τι και να κάνεις δεν θα σε κρίνουν. Ακόμα και αν δεν κάνεις τίποτα, οι άνθρωποι θα σε κρίνουν. Θα έχουν κάτι να πούν. Οπότε απλά κάνε αυτό που γουστάρεις και να είσαι έτοιμος για την κριτική. Έχω θυμώσει αρκετές φορές όταν έχω αντιμετωπίσει ανθρώπους οι οποίοι δεν κάνουν κάτι λόγω της κριτικής. Ποιος είμαι εγώ να κρίνω? Εγώ που αυτή τη στιγμή αγχώνομαι και ντρέπομαι που ούτε καν δείχνω όλη την ώρα τον εαυτό μου. Δείχνω τον δρόμο. Τέλος πάντων. Έτσι όπως είναι το τρίποδο, είναι πολύ πιο άβολο να το κρατάς από τη λαβή και να εξέχει όλο αυτό το ματσούκι, παρά να το κρατάς από κοντά στη βάση που είναι το κινητό. Φαίνεται πιο πολύ ότι κρατάς το κινητό παρά το τρίποδο. Αυτό είναι ένα τεράστιο illusion που το καταλαβαίνω, αλλά δώστε μου λίγο χρόνο. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μου vlogάκι σε αυτό το κανάλι, σε όποιο κανάλι και αν ανέβει. Είμαι ο Δημήτρης, από τους Βαβέλος και αυτή είναι η πρώτη μου προσπάθεια για vlog. Δεν ξέρω αν μπορώ να πω πολλά για αυτό το θέμα, αλλά θέλω στα μελλοντικά μου σχέδια να είναι να πάρω συνέντευξη από έναν αθλητή, τον οποίο έτσι γουστάρω πάρα πολύ σαν άτομο και νομίζω θα έχει πολύ πλάκα, γιατί και για μένα θα είναι μια πρωτότυπη και πρωτόγνωρη εμπειρία το να έχω έναν άνθρωπο δίπλα μου και να του κάνω ερωτήσεις και να μου απαντάει, αν όλα πάνε καλά. Αλλά νομίζω και για αυτόν θα έχει πλάκα, καθώς έστω και σε ελάχιστα άτομα που ενδεχομένως να δουν το βίντεο, να προβληθεί η προσπάθειά του με έναν όμορφο τρόπο, με αγάπη φτιαγμένο.